η καλύτερη κατανόηση των αναγκών των επιχειρήσεων ως προς τις υπηρεσίες και την πληροφόρηση που επιθυμούν να παρέχονται από τα ΚΕΠ με την αξιοποίηση τεχνολογίας, έτσι ώστε το δίκτυο να συμβάλλει στη δημιουργία ενός πιο φιλικού επιχειρηματικού περιβάλλοντος, ήταν το αντικείμενο της ημερίδας που πραγματοποιήθηκε το πρωί της 5ης στην Αρχαία Ολυμπία, παρουσία του Υφυπουργού Ψηφιακής Διακυβέρνησης Γρηγόρη Ζαφυρόπουλου. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός πως ο Δήμος Αρχαίας Ολυμπίας επελέγει ως ένας από τους πρώτους της χώρας για τη συμμετοχή στο πρόγραμμα. Η Αρχαία Ολυμπία έχει επιλεγεί σαν ένας από τους ελάχιστους Δήμους της χώρας για δύο πιλωτικά προγράμματα του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Αυτό που θα παρουσιαστεί σήμερα, το CAP Plus και λίγο μετά το CAP Live. Το σημερινό πρόγραμμα αγγίζει την επιχειρηματικότητα, θέλει να καταπολεμήσει τη γραφειοκρατία που ταλανίζει τους επιχειρηματίες, τις επιχειρήσεις τους, την οικονομία τους, την εξέλιξη των επιχειρήσεών τους. Ταυτόχρονα ο Δήμος έχει πείσει, νομίζω, το Υπουργείο και γι' αυτό είναι εδώ και γι' αυτό έχουμε επιλεγεί. Το Υπουργείο έχει εκτιμήσει ότι ο Δήμος Αρχαίας Ολυμπίας βρίσκεται σε ένα στάδιο προετοιμασίας εξαιρετικό, προκειμένου να μπορεί να απαντήσει με αξιόπιστο τρόπο στην μετάβαση στη νέα ψηφιακή εποχή. Στο πλαίσιο της στρατηγικής ενδυνάμωσης των κέντρων εξυπηρέτησης πολιτών και του εξυγχρονισμού των υπηρεσιών τους, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, σε συνεργασία με την Κοινωνία της Πληροφορίας, ξεκίνησε την υλοποίηση του προγράμματος CAP Plus. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία διερεύνησης κάθε δυνατού πεδίου αξιοποίησης των CAP για την επιτάχυνση της νεοφυούς επιχειρηματικότητας αλλά και τη στήριξη του επιχειρήν συνολικά. Στόχος μας είναι να φέρουμε το κράτος και τις υπηρεσίες τους στον υπολογιστή και στο έξυπνο κινητό. Κάποια στιγμή δηλαδή να μπορούμε να κάνουμε τα πάντα εξ αποστάσεως, να έχουμε τις συναλλαγές μας διαθέσιμες, τις υπηρεσίες, τις ηλεκτρονικές διαθέσιμες και να μπορούμε να ολοκληρώσουμε όλες τις συναλλαγές μέσα από το έξυπνο κινητό μας και από τον υπολογιστή. Σίγουρα πάντα θα υπάρχουν συμπολίτες μας που δεν θα έχουν τις σχετικές ψηφιακές δεξιότητες. Σε αυτές τις περιπτώσεις θέλουμε τα ΚΕΠ να αποτελούν το μοναδικό γκισέ του δημοσίου. Να μην χρειάζεται να πάμε ξανά ποτέ σε ΔΟΗ, σε εφορίες δηλαδή, σε ασφαλιστικούς φορείς. Αν δεν μπορούμε να εξυπηρετηθούμε μέσα από το κινητό μας, μέσα από τον υπολογιστή μας, μέσα από το gov.gr, να μπορούμε να εξυπηρετηθούμε στα ΚΕΠ. Αυτό ισχύει και για τους πολίτες και για τις επιχειρήσεις. Θα φτάσουμε κάποια στιγμή σε αυτό. Μέχρι τότε τα ΚΕΠ θα έχουν ένα επιχειρηματικό γκισέ, όπως είπα νωρίτερα, για να εξυπηρετεί τους επιχειρηματίες απευθείας. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει τη διεξαγωγή συζητήσεων στρογγυλής τραπέζης σε 17 πόλεις ανά την Ελλάδα, με τη συμμετοχή εκπροσώπων των τοπικών αρχών, επιμελητηρίων και επιχειρηματικών συνδέσμων, ακαδημαϊκών αλλά και εκπροσώπων του τοπικού επιχειρηματικού οικοσυστήματος. Μέσω του διαλόγου, στόχος είναι η διαμόρφωση μιας πληρέστερης εικόνας αναφορικά με τη διείσδυση της επιχειρηματικότητας σε περιφερειακό επίπεδο, ο εντοπισμός πιθανών εμποδίων αλλά και ειδικών εργαλείων που μπορούν να διευκολύνουν την τοπική ανάπτυξη. Όταν μιλάμε για ψηφιακό μετασχηματισμό, δεν μιλάμε μόνο για την ψηφιοποίηση του κράτους όπως μίλησα νωρίτερα, μιλάμε σίγουρα και για την αναβάθμιση των υποδομών, όπως μιλάμε οπωσδήποτε και για την αναβάθμιση των ψηφιακών δεξιοτήτων των πολιτών. Γιατί δεν αρκεί μόνο να δώσουμε υπηρεσίες από το κράτος στους πολίτες, πρέπει και οι πολίτες και όλοι οι επαγγελματίες και οι επιχειρηματίες να έχουν τις σχετικές δεξιότητες να τις αξιοποιήσουν τις υπηρεσίες αυτές. Όσον αφορά τις υποδομές, σίγουρα κάνουμε αρκετά πράγματα ήδη. Αυτό το οποίο θα αποτελέσει ένα πολύ μεγάλο άλμα προς τα μπρος είναι οι τεχνολογίες 5G. Εμείς θα προχωρήσουμε στη δημοπράτηση του φάσματος στο τέλος του 2020. Και θέλουμε να πιστεύουμε ότι ήδη από το δεύτερο τρίμηνο του 2021 και σίγουρα προς το τέλος του ερχόμενου έτους θα έχουμε τεχνολογίες 5G σε πολλά σημεία της χώρας και κάποια στιγμή παντού. Αυτό θα βοηθήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό και τις εξ αποστάσεως συναλλαγές αλλά και άλλες εφαρμογές. Για παράδειγμα, εφαρμογές τηλεϊατρικής, γιατί ένας από τους στόχους του Υπουργείου μας σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας είναι να πάμε την τηλεϊατρική και στο πιο απομακρυσμένο κέντρο υγείας, να μπορεί ο γιατρός εκεί να δώσει τη σωστή γνωμάτευση, να ξέρει τι περιστατικό έχει μπροστά του, έχοντας μέσω τηλεϊατρικής τη δυνατότητα να πάρει γνωμάτευση από έναν εξειδικευμένο γιατρό, ο οποίος βρίσκεται σε κάποιο νοσοκομείο, σε κάποιο αστικό κέντρο. Καταλαβαίνετε ότι αυτές οι λύσεις θα σώσουν ζωές συμπολιτών μας και δεν μπορούν να εφαρμοστούν αν δεν πάμε σε τεχνολογίες υψηλών ταχυτήτων, σε τεχνολογίες 5G. Για τον ίδιο σκοπό, θα διεξαχθεί επιπλέον ατομική έρευνα σε πάνω από 50 νεοφυείς επιχειρήσεις. Οι πόλεις που έχουν ενταχθεί μαζί με την Αρχαία Ολυμπία στο πρόγραμμα είναι η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, η Δράμα, το Κιλκής, η Καστοριά, τα Ιωάννινα, τα Τρίκαλα, το Νάπλιο, η Σπάρτη, τα Χανιά, το Ρέθυμνο.